Όμεν, όσον ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός, το συγχάρητη, της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποινής ημών Θεόν, και η Πατέρ Μαρίας να πάντων Αγίων μονεύσαν σε αυτούς και άλλοι, και πάσαν τη ζωή ημών Χριστό αγω Θεό παραθόμεθα. Ότι πρέπει συ πάσα δόξα τιμή και προσχή στο Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Θεού αντέλα εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Αραβωνίζεται ο δούλος του Θεού Ιωσήφ, την δούλη του Θεού αντέλα εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Αραβωνίζεται η δούλη του Θεού αντέλα, τον δούλο του Θεού Ιωσήφ, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Αραβωνίζεται η δούλη του Θεού αντέλα, τον δούλο του Θεού Ιωσήφ, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Αραβωνίζεται